όπως είπε ο καγκελάριος, να πάρουν οι Έλληνες από εμάς μοντέρνα τεθωρακισμένα μαχητικά τεθωρακισμένα πεζικού. Και το Βερολίνο ανέλαβε τη δέσμευση να τα αντικαταστήσει με νέα τεθωρακισμένα οχήματα τύπου Marder. Η είδηση ότι η Ελλάδα θα ανταλλάξει BMP-1 με Marder 1α3, με τα πρώτα να αποστέλλονται στην Ουκρανία στο προσεχές διάστημα, έχει μονοπολίσει το ενδιαφέρον με αντικρουόμενες απόψεις. Οι ειδικοί υποστηρίζουν ότι είναι μια πολύ καλή συμφωνία. Κάποιοι διατηρούν επιφυλάξεις, ενώ άλλοι βρήκαν πεδίο πρόσφορο για να επιδοθούν σε κραυγές δημαγωγίας. Αρχικά, ας αποσαφινιστεί κάτι. Κύριε Παπαδημητρίου, δεν είναι μεταφοράς προσωπικού, είναι με κανόνι επάνω. Είναι για να κάνουν βολές. Τόμα, δηλαδή τεθωρακισμένο όχημα μάχης, είναι είδος στρατιωτικού οχήματος που μεταφέρει προσωπικό στο πεδίο της μάχης και παράλληλα προσφέρει υποστηρικτικό πυρ. Είναι παρόμοια με τα TOMP, δηλαδή τα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, καθώς μεταφέρουν και αυτά 6 με 10 άντρες, με βασική διαφορά την επιπλέον θωράκιση και τον οπλισμό. Ας κάνουμε μια αναδρομή στην ιστορία των Τόμα στα πεδία μάχης. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος ξεκίνησε με τις έννοιες του θωρακισμένου πολέμου σχετικά ανεπαρκείς. Οι μονάδες αρμάτων μάχης και πεζικού οργανώνονταν ξεχωριστά, κάτι που οδήγησε σε προβλήματα διοίκησης και συντονισμού. Στη μεταπολεμική εποχή, οι περισσότεροι στρατοί άρχισαν να αναπτύσσουν TOMP, όπως τα σοβιετικά BTR-50 ή το βρετανικό FV-432. Ωστόσο, τα οχήματα αυτά είχαν μειωμένη ταχύτητα και εμβέλεια και περιορισμένη προστασία, με την ικανότητα να χρησιμοποιηθούν στο πεδίο της μάχης να είναι αμφίβολοι. Καθώς κατά τη σύγκρουση θα έπρεπε το πεζικό να υποχωρήσει από αυτά, γεγονός που οδήγησε στην ονομασία τους ως ταξί πεδίου μάχης. Η ιδέα εκφόρτωσης του πεζικού σε ένα περιβάλλον γεμάτο με χημικά ή πυρηνικά δεν ήταν και τόσο δελεαστική, οπότε απαιτήθηκε η σχεδίαση ενός οχήματος μάχης πεζικού, όπου το πλήρωμα θα μπορούσε να παραμείνει στο όχημα και να πολεμήσει με τον οπλισμό του οχήματος. Από τους πρώτους που εισήγαγαν αυτό το είδος οχημάτων ήταν οι Σοβιετικοί, με το BMP-1 να αναπτύσσεται στη δεκαετία του 60. Το παράδειγμα των Σοβιετικών ακολούθησαν και άλλοι στρατοί, όπως ο Γερμανικός με το Marder ή ο Βρετανικός με το Warrior. Το BMP-1 δοκιμάστηκε στη Σοβιετική εισβολή στο Αφγανιστάν με θλιβερά αποτελέσματα, κυρίως λόγω της παντελούς απουσίας προστασίας από νάρκες. Η Σοβιετική Ένωση έκανε εξαγωγές των οχημάτων σε συμμάχους της κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Ωστόσο, η κατάρρευση του Ανατολικού Μπλοκ και της ίδιας της Ένωσης έδωσε τη δυνατότητα στις χώρες της Δύσης να προμηθευτούν τον πλεονάζοντα αριθμό αυτών. Μία από τις χώρες αυτές ήταν και η Ελλάδα, που το 1994 απέκτησε 501 BMP-1 από την Ανατολική Γερμανία, τα οποία είχαν περάσει από την αναβάθμιση BMP-1 Α1 OST. Καθώς η χώρα μας μέχρι τότε δεν είχε οχήματα αυτού του είδους, ακόμα και η απόκτηση των BMP-1, που χρησιμοποιούνταν ήδη 20 χρόνια, αποτέλεσε μια σημαντική προσθήκη για το ελληνικό στρατό. Τα τυπικά χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου τόμα είναι τα εξής: μήκος 6,74 μέτρα, πλάτος 2,94, ύψος 2,15 και βάρος που φτάνει τα 13.500 κιλά. Είναι εξοπλισμένο με πυργίσκο ενός ατόμου. Ο κύριος οπλισμός του είναι ένα όπλο λίας οπής, χαμηλής πίεσης και κοντής ανάκρουσης 73 χιλιοστών 2Α28. Αυτό τροφοδοτείται από γεμιστήρα 40 βλημάτων στο δεξί πίσω μέρος του πυροβολητή. Στα δεξιά του κύριου οπλισμού φέρει ένα πολυβόλο PKT των 7,62 χιλιοστών με αναχορηγία 2.000 βλημάτων, ενώ διέθετε ακόμα 4 αντιαρματικά βλήματα Sager 9M14. Οι συσκευές πρόσκλησης στόχων στόχευσης του οχήματος περιλαμβάνουν ένα συνδυασμένο σύστημα, ένα PN22M1 και έναν υπέρυθρο προβολέα. Με θωράκιση από χάλιβα, παρέχει στο πλήρωμα προστασία από βολές 14,5 χιλιοστών ή βολίδες 20 χιλιοστών στο μπροστινό μέρος, ενώ πλάγια και πίσω το όχημα προστατεύεται από πυρά μέχρι 12,7 χιλιοστών. Είναι εξοπλισμένο με σύστημα NBC για την προστασία του πληρώματος από χημικά όπλα, βιολογικούς παράγοντες και πυρηνικές εκρήξεις. Ο κινητήρας του είναι εξακύλινδρος diesel τύπου UTD20 χωρητικότητας 15,8 λίτρων που αποδίδει 300 ύπους με μέγιστη ταχύτητα το 80 χιλιόμετρα/ώρα και αυτονομία τα 430 χιλιόμετρα. Σε συνδυασμό με ένα χειροκίνητο κυβότιο ταχυτήτων με 5 ταχύτητες εμπρός και μία όπισθεν. Μολονότι υπήρξε αναβάθμιση στο επίπεδο 1Α1 OST, ουσιαστικά δεν προσέφερε κάτι στον όγκο πυρός και στην επιβιωσιμότητα του άρματος και του πληρώματος. Ο λόγος που έγινε αναφορά σε τυπικά χαρακτηριστικά είναι διότι τα πραγματικά χαρακτηριστικά του οχήματος απέχουν κατά πολύ από αυτά που υποτίθεται ότι διαθέτει. Για παράδειγμα, το κύριο πυροβόλο των 73 χιλιοστών είναι άκρως αναποτελεσματικό, καθώς το δραστικό βεληνικές είναι το μισό από αυτό των 800 μέτρων που αναφέρεται ότι έχει.
Το πυροβόλο δεν διαθέτει σύστημα σταθεροποίησης, κάτι που αποκλείει τη βολή εν κινήσει, ενώ επίσης αφαιρέθηκε το προβληματικό σύστημα αυτόματης γέμισης. Έτσι, ο πυροβολητής έχει και τον ρόλο του γεμιστή, με αποτέλεσμα η ταχυβολία να μην ξεπερνά τις 2 ανά λεπτό. Επιπλέον, δεν υπάρχει σύστημα διαφυγής των αέριων, με τα αέρια που δημιουργούνται από τις βολές να παραμένουν μέσα στον πυργίσκο. Είναι δε τόσο πασιφανής η αναποτελεσματικότητα του πυροβόλου των 73 χιλιοστών, το οποίο στην αναβαθμισμένη έκδοση BMP-2 αντικαταστάθηκε με πυροβόλο των 30 χιλιοστών. Επίσης, ανεπαρκής κρίνεται και η θωράκιση και την προστασία του πληρώματος, η οποία είναι τόσο αναποτελεσματική ακόμα και κατά των πυροβόλων των 12,7 χιλιοστών. Ένα βίντεο από το BMP-3, την αναβαθμισμένη εκδοχή του BMP-1, αρκεί για να γίνει κατανοητό από τον καθένα μας. BMP-3. Виробництво Російської Федерації. Τέλος, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της ανεπάρκειας του συγκεκριμένου άρματος, όσον αφορά την ασφαίρα του πληρώματος, ήταν η αφαίρεση των εξωτερικών δεξαμενών καυσίμου από τις πίσω πόρτες αποβίβασης. Από τα 501 οχήματα που παραλάβαμε το 1994, σε υπηρεσία το 2019 βρίσκονταν τα 155 από αυτά. Το 2005, η χώρα μας παραχώρησε στο Ιράκ 100 οχήματα και 50 χρησιμοποιήθηκαν ως πηγή άντλησης ανταλλακτικών. Ενώ το 2016, ο Πάνος Καμένος, ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ανακοίνωσε την πώληση περίπου 200 BMP-1 στην Αίγυπτο. Τα εναπομείνοντα οχήματα σταθεύουν στην Ήπειρο, ενώ ένας μικρός αριθμός βρίσκεται στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Αυτά φέρουν αντιαεροπορικά πυροβόλα τύπου ZU-23 και λειτουργούν ως κινητά πολυβόλα, με στόχο την απόκρουση και εξουδετερώση αεραποβατικών επιχειρήσεων. Η απόφαση που είχε πάρθει ήταν σταδιακά να αποσυρθούν, καθώς δεν ήταν δυνατή κανενός είδους αναβάθμιση, με αποτέλεσμα να είναι εντελώς ακατάλληλα στο σύγχρονο πεδίο μάχης και να μην εξυπηρετούν το επιχειρησιακό δόγμα. Η συμφωνία που ανακοινώθηκε μεταξύ Ελλάδας-Γερμανίας προβλέπει την ανταλλαγή των BMP-1 με εισάρτημα Marder 1α3. Τα Marder 1α3 αποτελούν τόμα δυτικής τεχνολογίας, κατασκευασμένα στη Γερμανία. Η χώρα μας είχε δείξει ενδιαφέρον για προμήθεια τέτοιων οχημάτων και το 2005, ωστόσο το πρόγραμμα δεν υλοποιήθηκε ποτέ. Τα χαρακτηριστικά του οχήματος είναι μήκος 6,88 μέτρα, πλάτος 3,38 και ύψος σχεδόν 3 μέτρα, δηλαδή λίγο πιο μεγάλο από το BMP-1, ενώ το βάρος του είναι σχεδόν τριπλάσιο, φτάνοντας στα 33.500 κιλά. Αποτελείται από πυργίσκο 2 ατόμων. Ο κύριος οπλισμός του περιλαμβάνει αυτόματο πυροβόλο 20 χιλιοστών Rheinmetall MK20 με αναχορηγία 1000 βλημάτων ανά λεπτό σε μέγιστη απόσταση 2,5 χιλιόμετρων, το οποίο μπορεί να περιστραφεί κατά 360 μοίρες, να καταβιβαστεί μέχρι 17 μοίρες και να ανυψωθεί μέχρι 65. Το καταστροφικό αποτέλεσμα που επιφέρει ένα ταχυβόλο πυροβόλο με αυτά τα χαρακτηριστικά φαίνεται στο επόμενο βίντεο. Δεξιά αυτού βρίσκεται το ομοαξονικό πολυβόλο MG3, ενώ ανάμεσα σε κύριο και δευτερεύον οπλισμό είναι τοποθετημένες 2 συστοιχίες 3 ηλεκτρικών εκτοξευτών καπνογόνων χειροβομβίδων των 76 χιλιοστών. Σε ορισμένα οχήματα αυτής της έκδοσης έχει προσθεθεί και εκτοξευτής κατευθυνόμενων αντιρρηματικών βλημάτων Milan 2. Η θωράκισή του αποτελείται από χάλιβα που παρέχει στο πλήρωμα προστασία από πυρομαχικά πυροβόλου 30 χιλιοστών. Σχετικά με το συγκρότημα ισχύως, αποτελείται από εξακύλινδρο πετρελοκινητήρα MTU MB833 με απόδοση 600 ύπων και μέγιστη ταχύτητα 65 χιλιόμετρα/ώρα, με κυβότιο 4 ταχυτήτων εμπρός και 2 όπισθεν. Ο βασικός εξοπλισμός του περιλαμβάνει περισκόπια ημέρας και συσκευές νυχτερινής και θερμικής όρασης, καθώς ακόμα και σύστημα προστασίας NBC. Είναι σαφές ότι τα πλεονεκτήματα των Marder έναντι των BMP-1 εντοπίζονται στον οπλισμό, τη θωράκιση αλλά και την εν γέννη επιβιωσιμότητα του οχήματος. Η Ελλάδα θα ανταλλάξει απαρχαιωμένο και δυσλειτουργικό εξοπλισμό με συστήματα που είναι επιχειρησιακά και καλύπτουν τις ανάγκες του. Καλά όλα αυτά, αλλά γιατί να θέλει η Ουκρανία τον απαρχαιωμένο οπλισμό της πρώην Σοβιετικής Ένωσης που διαθέτει η Ελλάδα, και πόσο χρόνο θα χρειαστεί να ενταχθούν στις τάξεις του ελληνικού στρατού τα Marder? Τα BMP-1 αποτελούν πρόδρομη εκδοχή του BMP-2, οχήματα που αμφότερα χρησιμοποιούνται από τον Ουκρανικό στρατό και βρίσκονται σε υπηρεσία. Οι Ουκρανοί εξάλλου έχουν και την ίδια τεχνογνωσία με τους Ρώσους, αλλά και τα μέσα για να συντηρήσουν το συγκεκριμένο εξοπλισμό. Για τη χώρα μας, σημαντικό σημείο αποτελεί το γεγονός ότι τα ΛΕΟ που ήδη διαθέτουμε και τα Marder μοιράζονται αρκετά κοινά συστήματα, όπως την ίδια σειρά κινητήρων και αναρτήσεις. Επίσης, υπάρχει και η ίδια φιλοσοφία όσον αφορά τη συντήρηση του άρματος. Αυτό σημαίνει ότι το Marder θα ενταχθεί αμέσως σε υπηρεσία για τον ελληνικό στρατό, χωρίς να προβλέπονται ιδιαίτερα προβλήματα.
Τέλος, σε σχέση με τις φήμες που διακινούνται από διάφορους κύκλους ότι θα μείνουν απροστάτευτα τα νησιά μας, οι αρμόδιοι διαβεβαιώνουν ότι η παραχώρηση των BMP-1 θα γίνει αφότου τα Μάρτερ ενσωματωθούν πλήρως στις τάξεις του ελληνικού στρατού. Επιτελείων αρχηγείων για την θωράκιση εθνικής μας άμυνας αυτά τα χρόνια να μας λέτε, έστω και ψελίζοντας, ότι πάμε να αποδυναμώσουμε ή να απογυμνώσουμε τα νησιά μας από αμυντικές δυνατότητες. Προς Θεού δηλαδή. Αυτή την εντύπωση έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα. Αυτή την αίσθηση σας αφήνει η προσπάθεια που γίνεται εδώ και 3 χρόνια. Το είπαμε, την πρώτη στιγμή δεν θα κάνουμε τίποτα που θα αποδυναμώσει την αμυντική διάταξη των νησιών μας.